Για να μου πού θα πάμε σήμερα, τι θα κάνουμε σήμερα. Σήμερα θα μαζέψουμε. Σήμερα είναι Μεγάλη Τετάρτη. Μεγάλη Τετάρτη. Ναι. Θα κάνουμε προετοιμασία για το βάψιμο των αυγών αύριο. Αλλά επειδή αύριο έχουμε και άλλες δουλειές, θα κάνουμε σήμερα την προετοιμασία. Μαζεύουμε διάφορα φύλλα και τα λοιπά που θα βάλουμε πάνω στο αυγό. Θα το δέσουμε εμείς το δένουμε με καλτσά. Ναι. Καλτσόν, το κάτι, διαφανές, ναι. τα δένουμε, τα βράζουμε και τα έχουμε έτοιμα αύριο για να τα βάλουμε στην μπογιά, να το βάψουμε. Αρκεί είναι μέσα το φύλλο και η κάλτσα απ' έξω. Η κάλτσα απ' έξω, τα βράζουμε μετά για να βράσουν τα αυγά και τα βάζουμε μετά την επαύριο την Πέμπτη που βάφουμε τα αυγά, τα βάφουμε την Πέμπτη. Συγχρόνως απόψε είναι τα Ευαγγέλια. Ναι. Και εγώ προσωπικά έχω τάμα και κάνω με τους λεμοναθούς γυρλάντα και τη βάζουμε στο σταυρό. Όμως, δεν είναι όταν πάρει το λεμοναθό. Εντάξει, έχει τόσους πολλούς που δεν θα καταστραφούν όλα. Ωραία. Και τα βάζουμε στο στεφάνι, στο στεφάνι που κατεβάζουμε το σταυρό. Ναι, στα Ευαγγέλια. Τι λέτε. Ωραία, θα πάμε τώρα στους αγρούς για να μαζέψουμε τα φύλλα για τα αυγά και τους λεμοναθούς για το στεφάνι, που είναι απόψε για το λεσαυρωμένο. Για αύριο το κάνουμε, αλλά αύριο επειδή κάνουμε καλιτσούνια. Μετά την αποκαθήλωση δηλαδή. Ναι, αλλά επειδή αύριο έχετε να κάνετε πολλά άλλα μαγειρέματα. Ναι, το κάνω από σήμερα, το έχω έτοιμο και πάμε και το βάζουμε το βράδυ. Αυτό το βάλω στο αυγό. Αυτό είναι από γεράνι. Γεράνι είναι αυτό. Αυτό εδώ λέγεται απερόριζα. Αρμπαρόριζα. Απερόριζα, ναι. Είναι αυτή που βάλουν στο κηδόνι. Ναι. Μαζεύει τους λεμονανθούς γιατί έχει τάμα κάθε Μεγάλη Πέμπτη, αύριο δηλαδή, να ετοιμάζει για τον εσταυρωμένο μετά την αποκαθήλωση για το σταυρό. Να πηγαίνει όπως πηγαίνουν πολλοί κόσμος, ένα στεφάνι για να στολίσει το σταυρό. Βέβαια το χωριό είναι εγκαταλελειμμένο, πολύ λίγες οικογένειες ζουνε. Ας ελπίσουμε ότι θα ξαναζωντανέψει. Αυτό τώρα εγώ βάζω κλωστή. Ναι. Το περνάω από μέσα, το ένα δίπλα στο άλλο. Ναι. Έτσι το ένα δίπλα στο άλλο. Περνάμε. Με βαβακερή κλωστή, Ναι. Και πώς θα κάνεις τις γυρλάντες, Ναι. Αυτό δεν ρωτάς πώς το λέμε τη γυρλάντα. Μαλάμο, κολαΐνα. Πώς το λένε? Κολαΐνες δεν το λένε. Κολαΐνες. Όταν τα βάλουμε τώρα στο χρώμα, τα βγάζουμε Πόσο μετά. ώρα τα αφήνεις στο χρώμα? Εξαρτάται από τη συνταγή που γράφει καθένα απ' έξω. Τα αφήνεις στο χρώμα, τα βγάζεις, να κρυώσουν λίγο και μετά είναι λίγο χλιαρό και το χρώμα. Ναι. Τα βγάζεις, κρυώνουνε, κόβεις το πανί, τραβάς το φύλλο και μένει άσπρο. Και μένει το άσπρο. Παλιά βάζανε κρεμμύδια. Ναι, τα κρεμμύδια, τα φύλλα των κρεμμυδιών. Ναι. Κάνει και με μπατζάρια, άμα είναι. Με μπατζάρια. Έτσι τα βάφανε παλιά. Το έχεις προλάβει εσύ αυτό? Το έχω προλάβει, αλλά τώρα βρίσκουμε την πιο εύκολη λύση. Αχ, κοίτα! Και αυτό είναι με τη μαργαρίτα. Έχω κάνει και με τη μαργαρίτα στο φύλλο. Και τη μαργαρίτα στο φύλλο. Και το άλλο τι είναι? Αυτό είναι σέλινο. Πω, τι ωραία. Και με σέλινο, Αυτά λέγονται καλτσούνια με προζύμι. Ναι. Αυτά είναι τη στιγμή με λάδι. Αυτά είναι με προζύμι. προζύμι. Το προζύμι, πώς το φτιάχνεις? Τη Μεγάλη Παρασκευή φτιάχνουμε προζύμι στην εκκλησία. Χθες κάναμε το ευχέλαιο και κρατήσαμε το Ευχέλαιο, σήμερα λέγεται ευχέλαιο. Χθες το βράδυ μας το κάνανε εμάς εδώ, ο παπάς. Γιατί είχετε ένα παπά σε πολλά χωριά. Λοιπόν, κάνετε χτες το ευχέλαιο και μετά. Το αλεύρι το κρατήσαμε. Το αλεύρι που βάζουμε τα κεριά επάνω. Το οποίο την Παρασκευή το βράδυ
που θα έχουμε εδώ τον επιτάφιο, που θα είναι εδώ ο επιτάφιος, κάποια στιγμή πρέπει, που είναι, λένε κάτι γράμματα, πιάνουμε το αλεύρι και το κάνουμε προζύμι. Πιάνετε αυτό το Το αλεύρι. βάζουμε νερό και το φτιάχνουμε. Ναι, την Παρασκευή το βράδυ. Το βράδυ. Αυτό φουσκώνει μόνο του και με θέλημα του Θεού φουσκώνει μόνο του. Φουσκώνει. Και αυτό είναι το πρώτο Και προζύμι. είναι το ίδιο προϊόν. το χρόνο. Αυτό λοιπόν το κρατάω εγώ κάθε χρόνο. Το ανανεώνω, φτιάχνω δικά. Τώρα λοιπόν αυτά το έκανες με δικό σου Προζύμι. Με δικό σου προζύμι. Ναι, Τελέτες πιάνεις μια κατσούνια. φορά, ναι. Και τι έχουν αυτά? Μέσα, Ναι. μυζήθρα. Έχουμε βάλει μέσα. τη Ξινομυζήθρα. Όχι, την κλεισιά Γλυκιά μυζήθρα. Και στη μυζήθρα βάζουμε μασχοκάριδο, γαρίφαλο, κανέλα, αυγά, μέλι, ζάχαρη. Βάζουμε μέσα στη μυζήθρα. Όπως και εδώ και βανίλιας. Όπως και αυτή είναι και η άλλη. Μεριά αν τα ανοίξω θα τα δω αυτά. Άνοιξε. Άνοιξε. Εγώ δεν μπορώ να φάω τώρα γιατί σήμερα είναι Μεγάλη Τετάρτη. Άντε τώρα. Και είναι αυτό είναι, γίνεται δηλαδή μυζήθρα είπες, αυγό, μέλι, γαρίφαλο Μασχοκάριδο, κανέλα, βανίλιας και ζάχαρη. και ζάχαρη. Μάλιστα. Και κάνουμε 5 κιλά από αυτά. Σαν αδερφή μου το σπίτι. Αυτό είναι το προζύμι. Αυτό το βάζω στη λεκάνη, το διαλύω καλά με νερό, ρίχνω αλεύρι, το κάνω και τα αφήνω στη φουσκώνει. Και να την επομένη το πρωί. Έβαλα λίγο βανίλια για να μυρίσει. Το κεντράρεις να πάει στη μέση. Βάζεις αυτό για να μην σου ανοίξει το αθόνερο. Το γυρίζεις από εδώ και το διπλώνεις απάνω για να μην ανοίξει. Μετά το κάνεις έτσι. Βάζεις πάλι αθόνερο και τα σκεπάζεις. Προσπαθείς εδώ τώρα να το κάνεις τετράγωνο. Να μην σου γίνει στενόμακρο. Καμιά φορά σου ξεφεύγει κιόλας. Καμιά φορά ξεφεύγει, ναι. Γιατί τα θέλουμε σε απόσταση για να μην κολλήσουν μεταξύ του. Ναι, γιατί αφού έχουν το προζύμι θα φουσκώσουν. Και λογικά τα βάζουν ανάποδα, γιατί αν τα βάλουν έτσι, κάτω θα είναι πολύ ισχυό σε σχέση με το από πάνω που θα είναι πολύ φουσκωμένο. Το τώρα θα φουσκώσει περισσότερο και μετά στο ψήσιμο θα φουσκώσει και την άλλη. Τώρα αυτό ακόμα δεν είναι τίποτα. Φτιάχνουν τεράστιες εργοστασίες.
βρισκόμαστε σε ένα χωριό ορεινό. Φτάσαμε από ένα ελικοειδή δρόμο, το οποίο λέγεται Έξω Απίδια. Είναι ένα χωριό καταλελειμμένο, υπάρχουν μόνο 9 κάτοικοι, ένα κοριτσάκι γύρω στα 14 ετών, το οποίο πηγαίνει σε ένα άλλο χωριό κάπου εδώ κοντά και μένουν 9 άτομα. Μόνο 9 άτομα, εκ των οποίων οι περισσότεροι είναι συνταξιούχοι. Και ένας εκ των συνταξιούχων, επειδή του αρέσει να ζωγραφίζει ερασιτεχνικά, όπου βρει χώρο, ζωγραφίζει και κάτι και δίνει ένα τόνο ζωής στο χωριό. Δεν ξέρω ποιο θα είναι το μέλλον του χωριού, αλλά τώρα πάμε, διότι εδώ από τις γλάστρες του σπιτιού μιας οικογένειας μαζεύουν λουλούδια για να στολίσουν τον επιτάφιο. μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα, σήμερα βάλανε αρχή οι άνομοι Εβραίοι, οι άνομοι και τα σκυλιά και οι τρεις κατηραγμένοι. Το Φαραώνε στείλανε καρσιά να πανασάσει, λένε τους άσε 4, λένε τους άσε 3 και εκείνος ο παράνομος πάει και σάδε 5. Συ Φαραέ που τάσαξες, διάταξε να τα βάλουν. Βάλε τα 2 στα πόδια του και τα άλλα 2 στα χέρια. Το 5ο το φαρμακερό βάλε το στην καρδίτσα να τρέξει αίμα και νερό να πρικαθεί μανίτσα. Η Παναγιά ο Στάκους έπεσε λιγωμένη. Στα μια νερό τσιχίσανε, 3 κανάτια μόσχο και 3 μυρωδόσταμνα για να έρθει ο λογισμός της. Και σαν της ήρθε ο λογισμός και σαν της ήρθε ο νους της, ζητά μαχαίρι να σφαεί, ζητά γκρεμό να δώσει, ζητά πηγάει να πίνει γη να πρικοθανατώσει. Τα κλάματα την πήρανε στο σπίτι της και πάει, θωρεί την πόρτα σφαλιχτή και τα κλειδιά παρμένα, τον όφι τον τρικέφαλο στα κέρκελο δεμένο. Άνοιξε πόρτα του σπιτιού και πόρτα του πιλάτου και η πόρτα από το φόβο διανοίγια μονασίζει. Θωρεί κουτσούς, θωρεί ζουγλούς, θωρεί μονοποδάρους, κανένα δεν εγνώρισε μόνο τον Άι Γιάννη. Άι μου Γιάννη πρόδρομε και βαπτιστής του γιού μου, δεν είδες τον ιδιώκα μου, δεν είδες τον ιδιό μου, εσύ που τον εγέννησες και δεν τον εγνωρίζεις, κι εγώ που τον εβάφτισα, πώς θα τον εγνωρίσεις. Σας λέει, θωρείς τον Τζίνο, τον χλωμό, τον παραπονεμένο, από φορείς την κεφαλή αγκάτι του στεφάνι, βαστά στα χέρια του καρσιά να τον καρφώσουν. Εκείνος είναι ο Λιώκας και εμένα βαφτιστής μου. Δεν μου μιλάς παιδάκι μου, δεν μου μιλάς παιδί μου. Τι να σου πω μανούλα μου, παδιάφορα δεν έχω. Το Μεγάλο Σάββατο μετά το μεσονύχτη που θα λαλούν οι πετεινοί να κράζουν οι καμπάνες, τότε θα αναισθηθώ κι εγώ και σε χαρές μεγάλες. Όποιος τα ακούει σώθηκε, όποιος τα λέει αγιάζει, όποιος τα καλοφουκραστεί παράδεισο θα λάβει, παράδεισο και λίγα να τον τάφο.